Λάτκα έχασε το κοντρόλ, πήρε ο Μιραλάς, είναι εξαιρετικά γρήγορος ο Βέλγος, θα σουτάρει, μπάλα στα δίχτυα, εκπληκτικό γκολ, πραγματικά εκπληκτικό. Εδώ φεύγει ο Μιραλάς, κάνει μια κούρσα, είναι ένα γκολ σαν αυτό που έβαλε με τον Παναθηναϊκό, έτσι, έτρεξε πολύ με την μπάλα, βέβαια τώρα το έβαλε με τα αριστερό. Λίγο διαφορετικό από αυτό που έβαλε ναι, με βέβαια, τον Παναθηναϊκό. Κοίταξε να δεις, κάνει ωραία κούρσα, ξεμαρκάρεται, σουτάρει στην κλειστή του γωνία. Μάχο ασφαλώς φέρει η ευθύνη, αλλά η μεγαλύτερη νομίζω γκολ. ότι φέρει ο Λάτκα που πήγε να κάνει κοντρόλ εκεί. Ο Λάτκα έχει κάνει λάθος. Εδώ βλέπουμε το τελείωμα της φάσης. Ναι, ο Λάτκα γλίστρισε, έχασε το κοντρόλ, την έκλεψε. Τελείω Παπαδόπουλος, κεφαλιά, το σουτ του Ραν, μπράβο, νέο σουτ από κοντά, το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Κοιτάξτε ξανά, εκτελεί ο Γιάννης Παπαδόπουλος, κεφαλιά είναι από το Μέλμπερ προς τα πίσω, έρχεται ο Ραν, μπράβο, σουτάρει και στην κίνηση την βρίσκει την μπάλα με το αριστερό, ο Βασίλης Θωροσίδης, εδώ ξανά, από μια κάμερα, μπάλα που χτύπησε τελικά στο κεφάλι του Λάτκα. Και όχι του Μέλμπερ, εδώ το σουτ με το αριστερό. Για σουτ από πήγε το μπράβο, έρχεται και assist. ο Βασίλης Θωροσίδης να κάνει το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Από πλευράς Πανιόνιου δεν του άρεσε καθόλου. Για να δούμε αυτικότερα του Ολυμπιακού είναι ο σουτ, ο Ριέρα ζήτησε φάουλ. Μπάλα περνάει, είναι το 3-0 για τον... κοιτάξτε, πολύ καλή πάσα. Μιραλάς απέναντι στο Μάχο να τον πλασάρει σωστά. Πάσα ήταν από τον Άλμπερτ Ριέρα. Πολύ καλή πάσα, πολύ καλή συνεργασία σε αυτό το τρίτο γκολ του Ολυμπιακού. Επομένως η μονομαχία των δύο Ριέρα κερδίζει ο Άλμπερτ με μία assist. Ναι, Δημήτρη Μαλισσόβα. Ο Κουμορτζή αλλά και κάποιοι από τον πάγκο ζητούν φάουλ, αλλά νομίζω... Πανιόνιο. Πολύ καλή πάσα για να δούμε το τέρατετ. Εδώ υπάρχει πέναλτι. Άφησε την φάση να εξελιχθεί ο Κωνσταντινέας. Είναι το 4-0 από τον κύριο Κωνσταντινέας. Κοιτάξτε ξανά εδώ. Υπάρχει σαφώς παράβαση. Το 1-2 του Πάντελιτς με τον Νέμεθ. Ξέρεις τι γίνεται εδώ, αν έδινε πέναλτι θα έπρεπε να αποβάλει και το Μάχο, έτσι. Λες να το σκέφτηκε έτσι. Δεν ξέρω τώρα, τι να σου πω κι εγώ. Έχει δίκιο ο Νίκος Παγκοταλής, θα έπρεπε να βρει ο Βαλβέρδε ποιος θα το χτυπήσει, έτσι, γιατί μέχρι τώρα έχει 0-2 Ολυμπιακό. Και σκέψου του είναι στον Αντρόμητο. Εδώ η μπάλα που χάθηκε, Ετφατζίδης, καλή πάσα για τον Ριέρα, σουτάρει ο Ριέρα, η μπάλα στα δίχτυα, 5-0 για τη μεσαία γραμμή. Για τον Πανιόνιο, μια πάσα από τον Φερφατζίδη, ένα σουτ δυνατό από τον Ριέρα, η μπάλα στα δίχτυα του Πανιονίου. Ολυμπιακός Πανιόνιος 5-0. Εδώ το τελείωμα της φάσης.